Εάν συναντηθήκαμε με τον Νικηφόρο τα χρόνια εκείνα τα δύσκολα, είναι επειδή είχαμε μια οικειότητα από πριν. Με τον Νικηφόρο είχαμε γνωριστεί κάπου το 52, κάτι τέτοιο, και τον είχα συναντήσει πρώτη φορά στο σπίτι των Μιλιέξ, που ήταν πολύ φιλόξενο, ανοιχτό, και όπου είχε τη δυνατότητα να γνωρίσεις ανθρώπους σαν τον Νικηφόρο, που από πολιτική άποψη δεν ήταν όμοιοι με τους άλλους που γνώριζα εγώ και με τους οποίους έκανα παρέα. Δηλαδή με τον Ελίτη, με τον Κατσίμπαλη, τον Σεφέρη που γνώριζα από το 49 και τον Παπατσόνη και όλους αυτούς. Δεν υπήρχε τρόπος να έρθω σε επαφή με ανθρώπους που ήταν από την άλλη πλευρά προς την αριστερά. Και είχα χαρεί πάρα πολύ όταν γνώρισα τον Νικηφόρο, γιατί γνώριζα έναν από τους πρώτους ανθρώπους που ήξερα ότι ανήκε σε μια άλλη παράταξη. Την παράταξη που ήταν με κάποιον τρόπο απαγορευμένη εκείνα τα χρόνια ακόμη. Δεν κυκλοφορούσαν πολλοί άνθρωποι της αριστεράς. Ο Νικηφόρος φυσικά ήταν πολύ διαφορετικός από τους ανθρώπους της αριστεράς που γνώριζα στην Ιταλία. Γιατί ήταν πολύ ήπιος, δεν έπαιρνε απόλυτες θέσεις εναντίον ορισμένων πραγμάτων. Μπορούσες να συνομιλήσεις πάρα πολύ ωραία. Είχα κανείς πολύ ωραίο διάλογο μαζί του. Κάναμε μαζί περιπάτους. Τον πήγαινα στα μέρη που έλπιζα ότι θα αισθανόταν κάποια ανακούφιση για την απαρηγόρητη κατάσταση στην οποία βρισκόταν. Φυσικά πήγαμε στο Καφέ Γκρέκο και βγάλαμε και τη φωτογραφία εκεί. Ήταν αμήχανος, άκεφος, με μια ματιά λίγο θλιμμένη αλλά με ενδιαφέρον. Μια από τις φορές που ήρθαμε περίπατο εδώ, τον έβαλα και κάτσε σε μια κολόνα. Ήταν ντυμένος με σακάκι, με γραβάτα. Μου λέει, μια ακαδημαϊκή φωτογραφία είναι αυτή. Θα δεις και κάτι προαισθανόταν. Βέβαια αυτά τα χρόνια που περάσαμε μαζί ήταν καθημερινή η επαφή που είχαμε. Πρώτα στην κοινή εργασία που κάναμε στο λεξικό, έπειτα οικογενειακός. Εγώ νομίζω, επειδή τον έβλεπε πολλές φορές όταν πηγαίναμε μαζί, κανένα Σαββατοκύριακο στην Ελλάδα, που πηγαίναμε στην Πλούμιτσα, είτε και εδώ στο Παλέρμο, τον έβλεπε πως δούλευε τα ποίηματά του, βασανιζόταν ο ίδιος και είχε μια τότε κάπνιζε τα τσιγάρα το ένα πίσω από το άλλο επί πολλή ώρα, είχε άγχος, ήθελε το τέλειο. Η αλήθεια είναι ότι ο Νικηφόρος δεν υπήρξε ποτέ μονόχορδος και αυτά που βγαίνουν από την πικρή εμπειρία του αυτοεξόριστου είναι ποίηματα που είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα, γιατί όχι μόνο αλλάζει περιεχόμενο, αλλά αλλάζει η γλώσσα του, το ύφος του. Εδώ είναι ο όριμος άνθρωπος που βρίσκεται πληγωμένος θανάσιμα, θα έλεγα, γιατί όλες οι ελπίδες που είχε μέχρι τότε προχωρήσει και στις οποίες πίστευε βαθιά βρέθηκαν ξαφνικά γκρεμισμένες. Θα προτιμούσα να έχω ζήσει στον καιρό της Τρίας. Μπορεί να έκανα τότε κάτι περισσότερο. Παρά αυτή η αναδουλειά και αυτή η αβεβαιότητα και αυτός ο φόβος κάθε μέρα, αυτές οι περιπέτειες στο τελευταίο ήμιση του 20ου αιώνα. Παρά τώρα που φεύγοντας από την πατρίδα, χωρίς να πέσει Τρία, με τις σημαίες μας ράκι σχεδόν, με την Ελένη παρατημένη πίσω μας, περιπλανιέμαι 30 χρόνια εδώ και εκεί, στις χώρες των συντρόφων, χωρίς ηθάκι, χωρίς πίστη, χωρίς σύντροφο. 17 Νοεμβρίου 1973. Περιβόλη με μαύρα άνθη η ψυχή μου σήμερα. Και το πρωί τα νέα. Και μεθαύριο ο κύριος Τσαουσέσκου στην Αθήνα, προσκεκλημένος του κυρίου Προέδρου. Να υπώ πως κάναμε λάθος που επιζήσαμε ή να εξακολουθήσω να διαμαρτύρομαι. Ξαφνικά λίγο μετά την πρωτοχρονιά του 1974 μας ειδοποίησε η γυναίκα του, η Πίτσα, ο Νικηφόρος, ότι είχε αιμόπτηση. Δεν φανταζόμασταν όμως όταν πήγαμε και τον είδαμε, μέναμε πολύ κοντά τότε, ότι θα βρίσκαμε αυτή την κατάσταση. Όπως περιγράφει σε ένα από τα ποίηματα που τα τιτλοφόρησε, σικελικά ποίηματα, σχεδόν έτρεχε το αίμα ποταμιδών.
27 Μαΐου 1974. Είναι το τελευταίο σημείωμα που σου στέλνω από το νοσοκομείο. Περιμένω από μέρα σε μέρα το εξιτήριό μου για να φύγω. Για τον Ιούνιο τουλάχιστον θα πάω στην Προβυγγία, στις Προάλπεις, σε ένα χωριό. Το ευχάριστο είναι πως το μυαλό μου ξαστερώνει. Αισθάνομαι σαν μια πηγή που είχε σκεπαστεί από κατολίσθηση. Ήδη ξαναβγάζω νερό. Γράφω στίχους σχεδόν κάθε μέρα. Όταν μετά την πτώση της Χούντας επέστρεψε στην Αθήνα, ήταν φανερά καταβεβλημένος από την αρρώστια. Περισσότερο όμως έδειχνε ανήσυχος. Πιστεύω πως ένιωθε ξένος μέσα σε μια κοινωνία που είχε αλλάξει. Μια ουσιαστική επαφή αποκτήσαμε μετά το 1975, όταν ξανά άρχισε πια, και εγώ πια αρκετά μεγάλος και εκείνος μεγαλύτερος. Από τότε μπορώ να πω ότι η σχέση μας δεν διακόπηκε ποτέ. Ήταν ένας άνθρωπος που έφερε μέσα του με τη σιωμένη αυτή την ποικίλη πείρα της περίοδου εκείνης, που δεν ήταν απλή περίοδος. Ήταν σε μια εποχή που ακόμα δεν ήταν όλα υπό κρίση, αλλά πάρα πολλά είχαν εκλογιστεί ως σύμβολα, ως αξίες, ως άνθρωποι. Εκεί εφάνηκε η σύνεση και με την οποία κινείται το πάντα, ο σεβασμός σε όλα και τις αδυναμίες. Γιατί ο Νικηφόρος είχε την αδυναμία να σέβεται και τις αδυναμίες των ανθρώπων. Εκεί μπήκε σιγά σιγά μέσα στον χώρο και βγήκε ένας Νικηφόρος καινούριος. Ο καινούριος ένας Νικηφόρος έπαιξε ένα αρκετά ρόλο, δηλαδή η γνώμη του ήταν μέσα στα πράγματα πολύ ισχυρή τότε. Και είχε και ένα σεβασμό μεγαλύτερο, όχι πως άλλοτε δεν είχε. Ήταν ένας παράγων μέσα σε όλη αυτή την πνευματική ζωή που κατά έναν τρόπο ξαναζωντάνευε η ζωή. Η Ελλάδα έψαχνε τον εαυτό της σε κάποιες εικόνες από ένα καταπιεσμένο ή απαγορευμένο παρελθόν που οι αξίες του είχαν υπονομευτεί. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίναμε εμείς τότε. Όμως εκείνος το καταλάβαινε και ίσως γι' αυτό αναζητούσε τη μοναξιά της Πλούμιτσας. Στα σπίτια που έμεινε διαδοχικά στην Αθήνα ένιωθε περαστικός. Στα χρόνια μετά από το 1974, όταν και εμείς πρόσφυγες πια Κυπροί στην Αθήνα, πρόσφυγες χωρίς να το θέλουμε, συναντούσαμε τον Νικηφόρο και στο σπίτι του, αλλά ερχόταν και μας έβρισκε και εμάς στο γραφείο που είχαμε εκεί. Στο διαμερισματάκι του στη Φιλολάου 111 στο Παγκράτη, είχαμε βρεθεί πολλές φορές τη χρονιά εκείνη των μαζικών επαναπατρισμών, το 74-75, αλλά και αργότερα. Μπαίνοντας σε εκείνο το σπίτι είχα πάντα την εντύπωση μιας μόνιμης κατάστασης προσφυγιάς. Όλα τόσο λιτά, στενόχωρα. Έτοιμα λες να μαζευτούν από τη μια στιγμή στην άλλη, να μπουν σε μπόγους και σε μπαούλα και να πάρουν δρόμο για καινούρια ταξίδια. Στην τελευταία δεκαετία της ζωής του ήταν πολύ διάσημος. Αλλά ούτε τα βραβεία και διακρίσεις, ούτε η είσοδός του στην Ακαδημία δεν άλλαξαν τη διάθεσή του για όλο και περισσότερη μοναξιά και επιστροφή στον παιδικό του παράδεισο. Ο Νικηφόρος είχε ένα κομμάτι της ζωής δικός του. Ο Νικηφόρος δεν ήταν άνθρωπος της αγοράς, άνθρωπος να βγάλει λόγους στον κόσμο να μιλάει. Ο Νικηφόρος είχε τον κόσμο του στον οποίο ζούσε. Μέσα σε αυτόν τον κόσμο υπήρχε ένα κομμάτι δικό του, υπήρχε μια Πλούμιτσα οπωσδήποτε. Δεν θα μπορούσε να ζήσει χωρίς αυτή. Δεν μπορούσε να ζήσει ενεργώς εκτεθειμένος ο Νικηφόρος. Δεν είχε λόγος να κρύβεται. Λειτουργούσε το εσωτερικό, δεν περίμενε το χειροκρότημα ο Νικηφόρος για να ξέρει έγινε καλός στον κόσμο. Σε ένα γράμμα το 1972 οραματιζόταν αυτή την επιστροφή. Με τις οικονομίες αυτού του χρόνου, μου έγραφε, προβλέπω να επιδιορθώσω το σπίτι της Πλούμιτσας. Θα μπορούσε να γίνει και μια ωραία δεντροφύτευση γύρω από την κορφή με πεύκα και κυπαρίσια. Εκεί τα δέντρα γίνονται γρήγορα. Ποιος ξέρει, ίσως κάποτε να μπορέσει να γίνει ένα πνευματικό κέντρο για αποθυμένους από την εποχή μας ανθρώπους που θα θέλουν να διατηρήσουν την αυταπάτη της στερεότητας και της μακροημερεύσεως αυτού του κόσμου. Αυτή η περιοχή τον αναζωογόνησε τον Νικηφόρο και επειδή το σπίτι το πατρικό δεν ήταν κατοικήσιμο, είχε ρηποθεί πλέον, αναγκάστηκε να φτιάξει 2 σπιτάκια, λίγο παραπέρα. Αυτά τα 2 σπιτάκια στάθηκαν
η ζεστή γωνιά του Νικηφόρου για αρκετά χρόνια και ήταν τόση η αγάπη του ώστε και το τελευταίο ποίημα που έγραψε ήταν ακριβώς αυτό το ποίημα το οποίο τελικώς το άκουσε η μοίρα. Δηλαδή ένα ποίημα που έλεγε ότι η τελευταία αναχώρηση από τον κόσμο αυτόν θα γίνει από αυτό εδώ το σημείο. Είχαμε πάρει 2 CB, ένα Νικηφόρος και ένα εγώ, και με τα CB είχαμε κάνει εμείς τις ώρες 2 φορές την ημέρα, πρωί, βράδυ, και επικοινωνούσαμε. Αν ήθελε τίποτα να πάει ταξίδι, να πάμε ταξίδι, είτε στη Σπουργήθιο, είτε στη Σπάρτη, είτε στην Αθήνα, το κανονίζαμε. Κάθε το ανάγκη, οτιδήποτε, να ψωνίσει, όλα αυτά τα πράγματα, είχαμε τα CB και εξυπηρετιόμαστε μια χαρά να μιλούμε. Τον ερώτησα μεταξύ σοβαρού και αστείου που λένε, γιατί άμα το λες να κάνει διαθήκες είναι σαν να το να πεθάνει που λέει. Και εν πάση περιπτώσει, ναι, βεβαίως έχω, μου λέει. Έχει 2 παιδιά, τον Τζένι και τον Κώστα. Τους έχω κάνει, τους έχω τακτοποιήσει. Να μην, πως είναι, είσαι ίσως άνθρωπος, να μιλάς στη μέση να με εκεί πέρα. Βεβαίως μου λέει. Γιατί τους έκανες, πού θα πάρει ο Κώστας τώρα, πάνω το κάτω, όχι μου λέει. Τους έκανα τη φύση μου λέει. Τους έκανα τη φύση. Παλεύοντας, διέσχισα ανέμους πολλούς, που βρίσκαν το στήθος μου ανοιχτό και με πάγωναν. Υδρορώες κεραυνών το μέτωπό μου, φαγώθηκε. Έτσι που τώρα να στεκόμαστε ο ένας αντίκρις τον άλλο, σαν 2 αδελφά γκρίζα πετρώματα. Η γαλήνη σου όμως και γαλήνη μου, πάντοτε, καθισμένο στα πόδια σου, γιωμάτος πληγές, μακαρίζω την ύπαρξη. Η μοίρα μου επέτρεψε από όλον τον μέγα πλούτο που υμνώ να έχω κι εγώ στο σύμπαν μια πέτρα. Συνάντησα τον Νικηφόρο για τελευταία φορά 2 μέρες πριν από το θάνατό του. Την επόμενη μέρα αυτός μαζί με την αδερφή μου και τη μητέρα μου θα πήγαιναν στην Πλούμιτσα. Εγώ θα ταξίδευα στο εξωτερικό. Μου έκανε εντύπωση το πόσο σκοτεινός και απόμακρος ήταν εκείνο το βράδυ. Ο τρόπος που μιλούσε έμοιαζε με κάποιον που δίνει βιαστικές παραγγελίες πριν από μεγάλο ταξίδι και που κατά κανόνα μένουν ανεκτέλεστες.